It takes a crane to build a crane. It takes 2 floors to make a story. It takes an egg to make a hen. It takes a hen to Κοιτάτε παιδιά, όλα αυτά είναι εκείνες. Το λεφούσι σηκώνεται. It takes a thought to make a word. Τα όλα είναι εκείνες. And it takes some words to make an action. And it takes some word to make it Εκείνες. It takes some good to Ένα make χάραμα it στη It takes Βουλγαρία. some bad for satisfaction. Ακούτε τις φωνές από τις χήνες. Εκατομμύρια χήνες. Ένα πρωινό για να το θυμόμαστε. Ένα ωραίο πρωινό. Έβρεχε το βράδυ. Τέλεια. It takes a night to make it dawn. And it takes a day to make you yawn, brother. Φωνές από τις And it χήνες takes είναι some mold to make you άλλο young. πράγμα. It takes some cold to know the sun. It takes the one to have the other. And it takes πρωινό no στη time Βουλγαρία. to fall in love. Ακούτε τις χήνες. But it takes you years to know what love is. Τελείω τις χήνες. And it takes some fears to make you trust. It takes those tears to make it rust. It takes the dust to have it polished. Yeah. Έχουμε μια λίμνη πεθάνει. La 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 life is wonderful. La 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 life Για να αρχίσουν να πετάνε. full circle. La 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 life is wonderful. La la la. Silence to make sound. Τόσο πολύ μεγάλη συγκέντρωση από It χιλιάδες takes a να loss before you found it. Είναι It καλός ο takes a καιρός. road to go nowhere. It takes a toll to make you care. It takes a hole to make a mountain. Τελείω θα αρχίσουν. La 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 life is Θέλω πολύ να το θυμάμαι αυτό το πρωινό. La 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 Το τελευταίο μας πρωινό στη Βουλγαρία. full circle. La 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 life is wonderful. La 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 life is meaningful. La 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 life is wonderful. La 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 la. Φίλος μου Αλέξης είναι εδώ δίπλα στο δέντρο. Όλοι είμαστε στη σειρά και περιμένουμε το σήκωμα από τις χήνες. Μια μεγάλη λίμνη με εκατομμύρια χήνες. Σε λίγο θα αρχίσουν να πετάνε. Ακόμα έρχονται. Έρχονται στη λίμνη για να πιούνε νερό, να πληθούνε. Ακόμα έρχονται. Ακόμα έρχονται. Σε λίγο θα αρχίσουν να σηκώνονται, να πηγαίνουν για βοσχή. Εκατομμύρια. Άλλες επάνω έρχονται. Άλλες σηκώνονται. Άλλες κατεβαίνονται. Χαμός γίνεται. Χαμός. Χαμός. Χαμός.
Αυτό το θέαμα δεν το ξαναδείτε. Εκατομμύρια. Όπου και να κοιτάξεις χήνες. Όπου και να κοιτάξεις τον ουρανό είναι χήνες. Εκατομμύρια. Εκατομμύρια. Εκεί κοιτάξτε. Κοιτάξτε εκεί. Εκατομμύρια χήνες. Όπου και να κοιτάξεις τα διεφούσια αυτά όλα χήνες είναι. Ατελείωτα. Περνάνε από πάνω μου τώρα 5 πουλιά. Τι 5 πουλιά? Σχεδιασμοί στον ουρανό είναι ατελείωτοι. Ατελείωτοι. Άλλα από εδώ, άλλα από εκεί. Ατελείωτοι. Ο ουρανός είναι όλο χήνες. Εκατομμύρια χήνες. Πετάνε εκατομμύρια χήνες. Τέτοιο θέαμα δύσκολο να το ξαναδείς. Ατελείωτα κοπάδια. Ατελείωτα. Έρχονται συνέχεια. Από παντού. Όπου και να κοιτάξεις τον ουρανό είναι εκατομμύρια χήνες. Εκατομμύρια χήνες. Εκατομμύρια χήνες. Ατελείωτο θέαμα. Εδώ κοιτάξτε σχεδιασμοί. Όλος ο ουρανός είναι γεμάτο χήνες. Όλος ο ουρανός. Έρχονται και έρχονται ατελείωτα. Δεν λένε να σταματήσουν. Και από πίσω στο βάθος άμα κοιτάξτε. Άλλα πουλιά. Πρέπει να είναι πολλά εκατομμύρια πουλιά. Εδώ πετάνε. Πετάνε πάνω στον ουρανό. Ατελείωτα. Από εδώ κοιτάτε. Ατελείωτα. Ατελείωτα. Μια πολύ ωραία εμπειρία στη Σάμπλα της Βουλγαρίας. And it takes some work to make it work. It takes some good to make it hurt. It takes some bad for satisfaction. La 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 la, life is wonderful. La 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 la, life is for so good. La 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 la, life is wonderful. La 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 la. Έπεσε Σωτήρη! Έλα ρε, τη βρήκα ρε. Να. Μιχαλάκη, έρχονται, πρόσεχε, έρχονται. Κι άλλοι! Πέσαν, δύο. Πέσαν ρε εκεί πέρα, μέσα. Δεν μπορώ, μέσα. Εκεί. Άντε ρε, εκεί ρε, πάει εκεί ρε. Ποιο εκεί ρε. Άρε κουφαλίτσα, άρε μπράβο. Ωραίες, χινάκλες, μπράβο, ωραίες. Ωραία, άιντε. Έλα Σωτήρη, πού είσαι ρε? Έλα, έρχεται ο Σωτήρης μετά το πρωινό κυνήγι. Τι έκανες ρε μαλάκα? Όχι ρε, περάσαμε εκεί από τη γωνία, από εκεί περνούσαν Το πάρε Σωτήρη. Και για σίλ πήρες? Καλές. Τι καλές σοβαρά, μιλά. Σήκωσε για την άλλη. Ωραία πουλιά ρε μάστρα. Θηρία. Και ένα πράσινο. Ωραία πουλιά ρε μάστρα. Ωραία. Ευχαριστήθηκες Σωτέ. Ωραία ρε. Κράτη λίγο. Γάμισε τα, ωραία πουλιά ρε μάστρα. Μπράβο Σώτο. Άιντε αγόρι να πάει. Άντε και του χρόνου γερί. Και του χρόνου. Δώσε ρε χαιρετίσματα στα παιδιά κάτω ρε. Άγιο Αθανάσιο, στον Άγιο Αθανάσιο. Στο Στρουβάκι και τον Δημήτρη. Στο Γιούρα εκεί, στο Γιούρα. Άντε στο Γιούρα αύριο. Άντε τα λέμε. Άντε φιλιά σε όλους.
Ένα πρωινό στη Σόφια Στάμντα μαζί με τον φίλο μου τον Μιχάλη. Ο φίλος του Μιχάλης είναι εκεί. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολλά πουλιά. Πήραμε 2 χινίτες και 1 πάπια. Τι έχετε να πείτε φιλαράκι, τι έχετε να δηλώσετε? Φιλαράκι πολύ ωραία. Αξέχαστο. Ωραία πουλιά. Έρχονται. Ωραία. Έπεισε, έπεισε. Μόλις βάρισα και πήρα 3 χινάρες. 3 χινάρες παιδιά. Μόλις βάρισα. Και ακόμα πετάνε εκατομμύρια. Εκατομμύρια. Ήταν μια ωραία εμπειρία. 3 όμορφα ωραία πουλάκια. Ήταν μια ωραία εμπειρία. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία και φυσικά το μπερέτα, το οποίο είναι ένα πολύ καλό όπλο για αυτή τη δουλειά. Δεν παίζεται. Πάρα πολύ ωραία πουλάκια. 3 πουλάκια εδώ όμορφα. Πάρα πολύ όμορφα. Πουλάρι. Ωραία. 3 ντουφέ και 3 πουλάκια. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Και φυσικά η λίμνη έχει ηρεμήσει. Το μπούγιο έφυγε. Αλλά ακόμα πετάνε φυσικά χήνες. Άρε ψηλέ, τα κατάστρεψες πάλι. Αχ, τα κατάστρεψες. 3 ρε μαλάκα, μπράβο. Μπράβο ρε Ντίνο. Ωραίες. Τζάμι. Έβαλε το κάρο μπροστά. Ντουράνγκ Γιουλάκ. Ήρθαμε για μεσημεριανό φαγητό. Τέλεια, τέλεια. Άλεξ. Άλεξ Τβά. Πολύ ωραίες είναι. Άρε Μιχαλάκη, του χρόνου να είμαστε γεροί γάμο το πελά μου. Γεια σου ρε Τινάκο. Αλλά πως κόντι με τα γούστα σου να τα ωραία. Τι να κάνω, τι να. Τελευταία μέρα. Γεια σου κύριε Σάβα. Πάρε δίπλα το παιδί. Τα κάνουμε, Το παίρνω. θα γράφουμε σε άλλο νόμο, δεν τα γράφουμε. Στέφανο. Γεια σου Άλεξ. Άλεξ. Άγγελ. Α, δεν είχαμε και εσένα, τι θα κάναμε εδώ πέρα. Τι θα κάναμε. Τι θα κάναμε αν δεν είσαι όλα καλά. Περάσαμε τέλεια, τα θυράματά μας τα χτυπήσαμε, ωραία περνάμε, όλα τέλεια. Το είπαν και οι δασικοί, Τέλεια. ότι είμαστε πρώτη ομάδα λέει. Βρώμα τη βλέπεις? Πρώτη ομάδα λέει είμαστε. Δεν πως τίνεται. Δεν θα βάλω. Θα βάλει και κοιτάξτε πως στη Ένα λεπτό. Άγιε. Θα το μοντάρω, εντάξει. Λέγε στο τυράκι. Γεια σου ρε Μιχαλάκη. Λέγε ρε Μιχαλάκη. Τι πως τη βλέπεις? Πόσο είναι στην πάντα παράθυρα. Άρε κουπάλα, Άλεξ. Εσύ φταίς για όλα. Έρχονται. Είμαστε στο Ντούραλακ, τέρμα. Σε ένα παρατηρητήριο επάνω, ο Τίνος, ο Μιχαλάκης και εγώ και θηροφύλακας. Απέναντι μας Ρουμανία. στο Δέλτα του Δούναβη. Δες και μέσα την αεροπορική. Τι πουλιά έχει, χιλιάδες είναι. απέναντι η Ρουμανία. Δες τι γίνεται ρε παιδί. Τι όμορφια.
Εδώ η λίμνη είναι παγωμένη. Όπου είναι ξεπάγωτο, Ναι. έχει πουλιά. Να τα πουλιά. Μέσα με στο ξεπάγωτο. Τι ήθελε, βρε, τι ήθελε. 5 μέρες πριν ήθελε. Δεν ήθελε πολλά. 5 μέρες πριν και πιο λίγα άτομα. Ναι, Ντίνο, ναι. φαντάζεσαι να ήμασταν 8. Πω. Πού θα καθόταν αγόρι μου 8. Θα είχαμε πρόβλημα. Δεν υπάρχει μέρος να έχει 8 καρτέρια καλά. Έτσι δεν είναι. Πολύ 4 ωραία. άτομα τελείωσε. Κοίτα πως παίζουν ρε. Έρχονται, φεύγουν. Πόσοι σχήνες κάνονται να πας στον πάγο, ρε. Έρχονται για νερό, λέει πίνει το μόνο ξεπαγωμένο και ξαναφέρουν. Κοίτα, κοίτα παπιά. Πω, έρχονται. Πω, δες, Σωτήρη πάνω δες, λίγο πάνω από τη λίμνη. Τα βλέπω. Όχι ρε πως. Κοίτα πως βουτάνε ρε. Πω. Κοίτα τι έρχονται από πίσω, Μιχάλη. Σοβαρά. Πω. Κοίτα πέφτουν ακόμα έρχονται ρε. Τι έρχονται ακόμα από πίσω. Τι έρχεται από πίσω να δεις. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι. Έρχονται συνέχεια. Βλέπεις τη θάλασσα. Σκόθηκε ένα σύννεφο. Πω. Τι είναι αυτά ρε, παπιά, χήνες. Τα παπιά έρχονται από εδώ. Τα παπιά έρχονται συνέχεια, παπιά από εδώ, από εκεί έρχονται συνέχεια παπιά. Έρχονται συνέχεια. Κοίτα, έρχονται εδώ. Ένα μέρος που είναι που κρατάει Μιχάλη πουλιά και το δεύτερο είναι εδώ. Ποια είναι το πρώτο εδώ. Από πάνω μας. Από πάνω μας. Σωτήρη πάλι τις βραβούς εκεί πάνω. Θα ξαναδούμε αυτά πάλι. Μακάρι να μπορέσουμε να τα ξαναδούμε πάλι. Σωτήρη αυτές τις σκήνες δεν μπορείς να τις πάρει. Αλλά είναι. Άτα. Πω. Έχουμε και εμείς Λες και πως μποτ. Ανέβα πάνω, έλα. Πω. Άντε, τι έρχονται Μιχάλη. Όχι ρε. Μαύρα είναι τα μικρά. Μαύρες σκηνές είναι. Και το λεωφοριάκι. Ρουμάνια, no passport. No passport, πού, πίσω. Χήνες. Δεν φαίνεται. Ωχ, Θεέ μου, δεν αντέχω. Πω, μορφιά ρε, πουτάνες. Κοίτα τι γίνει. Πάνε κι άλλο κοντά, Σωτήρη. Πόσο κοντά. Πάνε κι άλλο μπορείς. Μόλις ακούσω πλάστα σας πονάξω. Πού το ξαναδούμε ξαράκι αυτό. Εδώ κυνηγεί ούτε από εδώ τίποτα. Είναι για άραγες. No. Πουθενά, πιο εκείνο. Οκ. Θα πάτε και μερικό ζορίζομαι. Μη ζορίζομαι. Μη ζορίζομαι.
Να με χέσει προσιγά, να με χέσει επάνω. Όπως μπότσα είναι τώρα. Όπως μπότσα τώρα που ανέγα. Τελευταία μέρα στη Βουλγαρία. Είμαστε με το λεωφοριάκι. Πάμε για φαγητό τώρα και μετά αρχίζει το βραδινό, τελευταία έξοδο. Έχουμε τον κύριο Σαβαΐδη εκεί, τον άρχοντας κύριο Σαβαΐδης. Τούνα. Ο Τίνος, ο Μιχάλης, ο Παύλος και ο Αλέξης. Άλεξ. Και ο Σωτήρης. Και μπροστά είναι. Και μπροστά είναι Ο Στέφανος, θηροφύλακας και ο Μιλικό, ο οδηγός μας. Α, πετάει κιόλας, Μεγάλη οργάνωση εδώ, Πασιανή. Καθίστε από πίσω, άντε. Έλα τη σκιά μας. Έλα, καθίστε από πίσω. Όχι, θα πούμε μία για μας πούμε ο μάστers. Ωραία, καθίστε από πίσω. Άρε Αλέξη, γαμώ το πελά σου. Ωραία, ωραία. Σωτήρη, φύγε Στο τέλος θα το βγάζω φωτογραφία, ρε. Βίντεο να το βγάζω. Έλα, έπεσε, έλα, μάθω. Τα άλλα τι τάψε, κύριε μαλάκα, από τους παλιόκυρες. Φέρτες εδώ μέσα γαμίσω. Πάρε καυτές. Φέρτες εδώ. Πάρε καυτές. Ρίξε εκεί. Ορίστε. Θα μπορείς να σηκωθείς. Όλοι μέσα είναι, όλοι μέσα είναι. Φύγε, ρε. Ωραία, Αλέξη. Ωραία, ψηλέ. Σηκώνονται. Κοιτάτε παιδιά, όλα αυτά είναι εκείνες.
Το λεωφορείο σηκώνεται. Τα όλα είναι κίνηση. Κίνηση.